Στο προηγούμενο επεισόδιο είδαμε τον αυτοκράτορα Αλέξιο Κομνηνό να διαπραγματεύεται με τους Δυτικούς για την στρατιωτική βοήθεια που χρειαζόταν η αυτοκρατορία του απέναντι στους Τούρκους. Οι συνομιλίες πήγαιναν καλά. Ο Πάπας Ουρβανός ήρε τον αφορισμό που ίσχυε για τον αυτοκράτορα, ενώ Βυζαντινοί πρέσβεις μίλησαν στην Εκκλησιαστική Σύνοδο της Πλακεντίας το 1095, περιγράφοντας τα βάσανα των χριστιανών της Ανατολής και καλώντας την Λατινική Εκκλησία να επέμβει. Η συγκυρία ήταν ευνοϊκή. Η δυτική χριστιανοσύνη είχε τις προηγούμενες δεκαετίες μόλις αρχίσει να αντεπιτίθεται κατά των μουσουλμάνων στα μέτωπα της Ισπανίας και της Ιταλίας, ενώ η κατάκτηση των Σελτζούκων είχε διακόψει το ελεύθερο πέρασμα των προσκυνητών στην Ιερουσαλήμ, τον ιερότερο τόπο της Εκκλησίας. Ειδικά το τελευταίο γεγονός είχε προκαλέσει οργή και αγανάκτηση στους πιστούς της Δύσης. Την ίδια χρονιά, σε νέα σύνοδο στο Κλερμόν της Γαλλίας, ο Πάπας κάλεσε τους ηγέτες και υπότες της Ευρώπης να αφήσουν την αλληλοσφαγή και να συνασπιστούν για έναν ιερό σκοπό, να βοηθήσουν τους χριστιανούς της Ανατολής και να διώξουν τους Τούρκους από τον Πανάγιο τάφο της Ιερουσαλήμ. Όσοι συμμετείχαν θα κέρδιζαν άφεση των αμαρτιών τους. Υπό τις εκοφαντικές ιαχές Deus Vult, το θέλει ο Θεός, η πρώτη σταυροφορία ξεκινούσε. Το σταυροφορικό φαινόμενο και οι σχέσεις του με το Βυζάντιο αποτελεί μόνο του ένα τεράστιο κεφάλαιο, το οποίο δεν μπορεί να περιγραφεί εξαντλητικά σε ένα μικρό βίντεο. Πολύ συνοπτικά, θα πούμε πως οι ιερές εκστρατείες προς την Παλαιστίνη ξεκίνησαν ως μια ευκαιρία επαναπροσέγγισης των αποξενωμένων δύο μισών της χριστιανοσύνης, γρήγορα όμως εξετράπησαν σε αρπακτικές επιδρομές κατά του Βυζαντίου. Στρατοί προσκυνητών άρχισαν να περνούν τα Βαλκάνια και να σειραίουν προς την Κωνσταντινούπολη. Πολλές από αυτές αποτελούνται από μάζες χωρικών ή απίθαρχων πολεμιστών που προκαλούσαν καταστροφές από όπου περνούσαν. Ο Αλέξιος προσπάθησε να διατηρήσει τις ισορροπίες, χτυπώντας τους πιο επικίνδυνους δυτικούς και περιορίζοντας τους υπολείπους. Σύντομα, έξω από τα τείχη της βασιλεύουσας συγκεντρώθηκαν δεκάδες χιλιάδες σταυροφόροι. Υιοθετώντας το δυτικό σύστημα της φεουδαρχικής υποτέλειας, ο Κομνηνός ζήτησε από τους αρχηγούς τους να του ορκιστούν πίστη και να του επιστρέψουν όσα εδάφη πάρουν από τους Τούρκους, σε αντάλλαγμα της βοήθειας που θα τους παρήχε. Ήταν μια δύσκολη διπλωματική διαδικασία, καθώς οι ισχυροί Ευρωπαίοι ευγενείς, όπως ο επικεφαλής της σταυροφορίας Γοδεφρίδος της Μπουγιών και ο κόμις της Τουλούζης Ραϊμόνδος του Σεν-Ζήλ, δεν ήθελαν να δεσμευτούν και δει με όρκο στον σχισματικό Έλληνα αυτοκράτορα. Ακόμη χειρότερα, ανάμεσά τους βρισκόταν ο πανούργος και ισχυρός πολεμιστής Βοημούντος, ο Νορμανδός πρίγκιπας που, όπως είδαμε στο προηγούμενο επεισόδιο, είχε 10 χρόνια πριν επιχειρήσει να κατακτήσει το Βυζάντιο. Τελικά οι σταυροφόροι συμφώνησαν και ο Αλέξιος τους πέρασε απέναντι από το Βόσπορο. Οι ενωμένες χριστιανικές δυνάμεις προχώρησαν στο εσωτερικό της Μικράς Ασίας, ανέκτησαν την Νίκαια και διέλυσαν τους Τούρκους στο Δωρήλαιο. Παράλληλα, οι Βυζαντινοί προέλαβαν προς τον νότο, απελευθερώνοντας τη Σμύρνη και τις Ιωνικές ακτές. Με κόπους και δυσκολίες, οι σταυροφόροι πέρασαν τη Μικρά Ασία, κατέλαβαν την Αντιόχεια και κατηφόρησαν προς την Ιερουσαλήμ, την οποία και άλωσαν το 1099. Αντί όμως αυτά τα εδάφη να επιστραφούν στο Βυζάντιο, όπως προέβλεπε και η αρχική συμφωνία, οι Δυτικοί ίδρυσαν δικές τους ηγεμονίες, καταλαμβάνοντας μια λωρίδα γης από το Όρος Σινά μέχρι την Άνω Μεσοποταμία. Ο Αλέξιος ναι μεν επωφελήθηκε από την αποδυνάμωση των Τούρκων, βρέθηκε όμως με φραγκικές δυνάμεις μόνιμα εγκατεστημένες στην πίσω αυλή του. Τα νέα κρατήδια ήταν τυπικά υποτελή της Κωνσταντινουπόλεως, όμως δημιουργούσαν πιο πολλά προβλήματα από όσα βοηθούσαν να λύσουν. Ειδικά ο Βοημούντος, ο οποίος είχε φτιάξει ένα νορμανδικό πριγκιπάτο στη Συρία, ήταν μόνιμο καρφί στα πλευρά του αυτοκράτορα. Όταν οι επιδρομές του στα βυζαντινά εδάφη απέτυχαν, ο Βοημούντος ταξίδευσε στη Δύση,
και με τις ευχές του Πάπα συγκέντρωσε στρατό για να επιτεθεί στον Αλέξιο με την κατηγορία πως πρόδιδε τους χριστιανούς προς όφελος των Τούρκων. Τα νορμανδικά στρατεύματα αποβιβάστηκαν στο Δυράχιο το 1107, όμως οι Βυζαντινοί απέκλεισαν τον εχθρό στα παράλια και έκοψαν τις γραμμές εφοδιασμού του, με αποτέλεσμα ο Βοημούντος να συνθηκολογήσει άδοξα. Τα τελευταία χρόνια, ο Αλέξιος Κομνηνός αφοσιώθηκε στον αγώνα κατά των Τούρκων στη Μικρά Ασία, με κατάληξη τη μεγάλη Βυζαντινή νίκη στο Φιλομήλιο το 1116. Όμως η υγεία του αυτοκράτορα, ο οποίος τα τελευταία χρόνια έπασχε και από ποδάγρα, επιδεινωνόταν ταχύτατα. 2 χρόνια αργότερα, το έτος 1118, ο Αλέξιος ο πρώτος θα περάσει στην Αθανασία, αφήνοντας πίσω του το γιο του Ιωάννη, ο οποίος συνέχισε με ακόμη μεγαλύτερη ένταση τις προσπάθειες του πατέρα του κατά των εχθρών της Ρωμανίας. Η ιστορία θυμάται τον Αλέξιο σαν ένα σωτήρα της τελευταίας στιγμής, όπως ο Λέοντας ο Ίσαυρος, ο Ηράκλειος και ο Θεόδωρος Λάσκαρης, σαν έναν ικανό στρατιωτικό και ακόμη ικανότερο πολιτικό και διπλωμάτη. Στην εσωτερική πολιτική κατόρθωσε να ανορθώσει το κύρος του βυζαντινού νομίσματος και να σταθεροποιήσει την οικονομία. Η απόδοση προνομίων όμως στη Βενετία οδήγησε στην καταστροφή των βυζαντινών εμπόρων. Κυριότερο σφάλμα του ήταν η συνέχιση της πολιτικής εγκατάλειψης των μικροκαλλιεργητών στο έλεος των δυνατών, δηλαδή των μεγάλων γεωκτημόνων. Η αγανάκτηση του λαού της υπαίθρου ήταν τέτοια που σε ορισμένες περιπτώσεις οικειοθελώς δεχόταν τους Τούρκους για να γλιτώσει από τη φορολογία. Καθώς ο θεσμός των Ακριτών έφθινε, ο αυτοκράτορας έδωσε γη σε ευγενείς, με αντάλλαγμα στρατιωτικές υπηρεσίες. Το σύστημα της πρόνοιας, όπως ονομάστηκε, θεωρείται βήμα προς ένα ημιφεουδαρχικό μοντέλο διοίκησης. Στην κορυφή, ο Αλέξιος εγκαθίδρυσε ένα συγκεντρωτικό και οικογενειοκρατικό σύστημα διακυβέρνησης, περιστοιχιζόμενος από συγγενείς, καθώς δεν εμπιστευόταν κανέναν άλλον. Έχει υποθεί πως στην διάρκεια της βασιλείας των Κομνηνών παρακμάζει το παλαιό ρωμαϊκό μοντέλο διακυβέρνησης προς ένα πιο οικογενειοκεντρικό και απολυταρχικό, το οποίο ταιριάζει πιο πολύ στον Δυτικό Μεσαίωνα. Η εποχή των Κομνηνών, από την άλλη, υπήρξε καιρός μεγάλης αναγέννησης των γραμμάτων και των τεχνών, όπου πρωταγωνίστησε μεταξύ άλλων η κόρη του Αλεξίου, η ιστορικός Άννα Κομνηνή. Παράλληλα όμως, εντάθηκαν τα μέτρα καταστολής εναντίον των αιρετικών και ο έλεγχος της εκπαίδευσης από τον αυτοκράτορα και την Εκκλησία. Ο Αλέξιος ήταν ο πρώτος από τους 3 μεγάλους κομνηνούς αυτοκράτορες που είδαν την τελευταία αναλαμπή του Βυζαντίου ως μεγάλης δύναμης και του ελληνικού πολιτισμού ως έναν από τους κορυφαίους, σε επίπεδο επιρροής βέβαια, στη γη. Όπως είπαμε, τον διαδέχθηκε ο γιος του Ιωάννης, που θα γράψει νέες σελίδες δόξας στους τόμους της Βυζαντινής ιστορίας.